Φανταζίνη στα την ίδια πόλη και έχετε τους χαιρετισμούς του Σεβασμιώτα του Μητροπολίτη του Πόλου κ. Άνθιμου, το οποίο τα καθήκοντα ουσιαστικά δεν το επέτρεψαν Ελλάδα, παρόλο που και εκεί το ήθελε, τις ευχές του και την καλή επιτυχία και την εκδήλωση. Επίσης, σαν εκπρόσωπος του Συνδέσμου Φίλων Καραθαδωρή, έχω μια επιστολή από τον κ. Σάκη Πουρδέση που ανέφερε η κυρία Πανταζή, την οποία μου ζήτησε να σας διαβάσω και αυτό θα κάνω μέσα. Κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι θεσμών και φορέων, αγαπητοί φίλοι και φίλες και φίλοι της πανέμορφης Σύρου, σας μεταφέρω με το μήνυμά μου τις θερμές μου ευχαριστίες για την πρωτοβουλία ανάπτυξης του Κωνσταντίνου Καραθαδωρή, του μεγαλύτερου Έλληνα μαθηματικού από την αρχαιότητα, που αποτελεί ιδανικό πρότυπο για τους νέους μας. Και πρότυπο, σαν τον Κωνσταντίνο Καραθαδωρή, αποτελούν το εφαλτήριο για να εκτινάξουν τα Ελληνόπουλα προς μια παιδεία των αρίστων. Η Σύρος θα ήθελα να πω ότι είναι στενά συνδεδεμένη με τον Γιάννη τον Καραθαδωρή για τους εξής λόγους. Ο Εμμανουήλ Μπενάκης γεννήθηκε στη Σύρο. Η κόρη του Πινελόπη παντρεύτηκε τον Στέφανο Δέλτα, γιο της Σοφίας Καραθαδωρή. Ο γιος του Αντώνης παντρεύεται την Έλλη Κωνσταντινίδη και η κόρη του Ειρήνη Μπενάκη είναι τρισέγγονη της ζωής Καραθαδωρή. Σημειωτέα ότι η ζωή και η Σοφία Καραθαδωρή είναι κόρες του Στέφανου Καραθαδωρή, ο οποίος είναι άλλος ένας σπουδαίος του Γιάννη των Καραθαδωρίδων. Σπούδασε ιατρική, φιλοσοφία, θεολογία, φυσική, χημεία και μαθηματικά, ενώ μιλούσε και έγραφε 17 γλώσσες. Και η σύνδεση του εξήρου Γιάννους Μπενάκη με τον Γιάννη τον Καραθαδωρή συνεχίζεται ως εξής. Η Ειρήνη που αναφέραμε προηγουμένως παντρεύεται τον Παύλο Καλιγά, παιδί του είναι η Εμιλία Καλιγά, η οποία παντρεύεται τον Μαρίνο Γερουλάνο. Δεν ξέρω αν μπορεί να έχει σειρά μεγάλη που να χαθούμε κάπως. Ο Μαρίνος Γερουλάνος είναι εγγονός της Ιουλίας Καραθαδωρή, που είναι αδερφή του μεγάλου μαθηματικού Κωνσταντίνου Καραθαδωρή, τον οποίο θυμάμαι σήμερα στην εκδήλωση. Ο Μαρίνος Γερουλάνος είναι πατέρας του σημερινού Υπουργού Πολιτισμού κ. Παύλου Γερουλάνου. Και επιπλέον, ο πρώην Υπουργός Πολιτισμού κ. Αντώνης Σαμαράς και μια ακριβώς της Νέας Δημοκρατίας είναι επίσης της έγκονης της Πινελόπης Δέλτα. Έχετε λοιπόν πολλούς σοβαρούς λόγους και κίνητρα να αναδείξετε τη Σύρο σε ένα κυκλαδίτικο φάρο ανάδειξης του Καραθαδωρή, του οποίου οι ακτίνες θα εξακτηνώνονται σε όλο το Πανελλήνιο. Στο έργο σας θα μας βρείτε αραγούς, συμπαραστάτες και συμπροταγωνιστές. Σας ευχαριστώ, Αθανάσιος Κυπουρδέζης, πρόεδρος του Συνδέσμου Φίλων Καραθαδωρή. Και από πλευρά μου να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ. Η πρώτη μου επίσκεψη στο Νησίδες, στο πανέμορφο Νησίδες, παρόλο που εδώ και πολλά χρόνια ήθελα να έρθω. Και χαίρομαι ιδιαίτερα διότι η αφορμή για να βρεθώ εδώ είναι η ανάπτυξη του Γιάννη των Καραθαδωρίδων, ο οποίος είναι ο στόχος, ο βασικότερος στόχος του Συνδέσμου Φίλων Καραθαδωρή, διότι πιστεύω ότι αυτή η χώρα χρωστάει, αναφέρεται στην αισθητική του Καζαντζάκη, θα κάνω αναφορά στο χρέος. Είναι ένα μεγάλο χρέος για το οποίο όλοι θέλουν να εργαστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Στους προλαλήσαντες και την ουρανία που με κάλεσε εδώ. Ευχαριστήσω βέβαια και την Αγγελική που με άντεξε στα αρχεία. Γιατί εγώ είμαι τις λεπτομέρειες, θα το καταλάβουν και οι προλαλήσαντες. Προσέχω πάντοτε τις λεπτομέρειες, γιατί ξέρετε, όταν είμαστε και στα μαθηματικά και στη στρατηγική, οι λεπτομέρειες όταν δεν τις προσέχουμε γίνονται προβλήματα, όταν τις προσέχουμε είναι ενδείξεις. Όσον αφορά τον Στέφανο, να μιλήσω λίγο για την Ισαβέλα, γιατί ξέρετε, οι φίλοι μου και οι μαθητές μου ξέρουν ότι όταν εγώ είμαι στο πάνελ, κοιτάζω και τι λένε οι άλλοι και ακούω τι λένε οι άλλοι. Άρα μετά περιμένω και οι άλλοι να διορθώνω αν υπάρχει κάτι που είναι λίγο διαφορετικό. Ο Στέφανο με τον οποίο μιλούσε δεν ήταν ο ίδιος. Ναι, αυτός που μιλάει 17 γλώσσες είναι ο πατέρας του Αλέξανδρου, όχι του Κωνσταντίνου. Όχι. Ο πατέρας του Κωνσταντίνου ήταν βοηθός του στο συνέδριο του Βερολίνου. Εντάξει, είναι αυτό σημαντικός, αλλά όχι την ίδια εμβέλεια. Θα ήθελα και πολύ να μιλήσω βέβαια για τον Κωνσταντίνο, να το επισημάνουμε μια που το είπε η Ισαβέλα, ότι ο Στέφανος και ο Αλέξανδρος στην πραγματικότητα μπορεί να ήταν ακόμα και πιο σημαντικοί από τον Κωνσταντίνο. Απλώς για αυτούς δεν ξέρουν απολύτως τίποτα από την στην Ελλάδα και τώρα ανακαλύπτουμε τον Κωνσταντίνο. Αλλά θα μιλήσουμε πρώτα για τον Κωνσταντίνο. Αν θυμάστε καλά, η φωτογραφία που έδωσες είναι λίγο πίσω και ήταν πότε παντρεύτηκε. Όχι, ο Κωνσταντίνος.
Ναι, το 1908, εφόσον γεννήθηκε το 1873, δεν μπορεί να ήταν 30 χρόνων. Όπως θέλεις. Ναι. Θα το ξαναδιαβάσεις. Αυτό το κάνω μόνο για την Αγγελική, γιατί την καημένη έζησε κάμποσες ώρες στα αρχεία. Και όπως κοιτάζω και τους καταλόγους και τους αν είναι γραμμένα σωστά τα γαλλικά. Θα σας διακόψω λιγάκι, όταν λέει Αγγελική με την κυρία Σιλοπούλου και τους καιρός με την ομάδα που ήρθαμε στη Σύρο, περάσαμε αρκετές ώρες στο ιστορικό αρχείο σήμερα. Κυρία Σιλοπούλου, για σας αν θέλετε. Η μικρή κυρία Πενικοντή έχει ένα όνομα που συμβαδίζει με το ύφος της στο βαθμό της αντοχής αλλά και της καλοσύνης. Θα ήθελα να μιλήσω για μερικές λεπτομέρειες, γιατί ξέρετε, είμαστε στην Ελλάδα, λέμε πολλά πράγματα για τον Κωνσταντίνο και μερικές φορές χανόμαστε. Άρα, γεννήθηκε το 1873. Βέβαια, γεννήθηκε στο Βερολίνο, θα πεθάνει και στο Μόναχο, είναι, θα έλεγα, γερμανική ανατροφή σε γενικές γραμμές, αλλά όπως το επισήμανε πολύ σωστά η Ιζαβέλα, οι μητρικές του γλώσσες ήταν τα ελληνικά και τα γαλλικά, στην πραγματικότητα ακόμα πιο πολύ τα γαλλικά, λόγω της μητέρας του, η οποία γεννήθηκε στη Μασσαλία. Άρα δεν θεωρούσε ότι ήταν γλώσσες που έμαθε. Ο Κωνσταντίνος Καραθοδωρής, σε σχέση με τον Στέφανο και τον Αλέξανδρο που μιλούσαν 17 γλώσσες, μιλούσε μόνο 6. Είναι για να μην στεναχωρηθείτε για τα παιδιά σας που μιλάνε λιγότερες γλώσσες από εσάς. Το θέμα του Κωνσταντίνου ποιο είναι? Είναι ότι θα είναι στο Βέλγιο, αυτό είναι πολύ σημαντικό για την εκπαίδευσή του. Όταν θα πάει στο Göttingen, ο Φέλιξ Κλάιν, που ήταν ένας μεγάλος μαθηματικός, θα του ζητάει συνεχώς πώς λειτουργεί το γαλλικό σύστημα και θα κάνουν συζητήσεις άπειρες σε σχέση με τις συγκρίσεις του γερμανικού και του γαλλικού συστήματος. Στο Βέλγιο, ο Καραθοδωρής όταν ήταν στο Λύκειο, το ανάλογο θα κάνουμε αναλογίες με τα ελληνικά συστήματα, στη Δευτέρα Λυκείου και στην Τρίτη Λυκείου πήρε 2 φορές το πρώτο βραβείο στα μαθηματικά. Δηλαδή είχε δείξει τάξη στα μαθηματικά, αλλά όπως το είπες πολύ σωστά, έγινε τελικά μηχανικός. Αυτό που έχει σημασία για μας, όχι είναι ότι γίνεται μηχανικός, γιατί αν είχε μείνει μηχανικός, συγγνώμη μέρη, δεν θα το ξέραμε ακόμα, θα ήταν απλώς ένας μηχανικός μεταξύ άλλων. Το καλό του Καραθοδωρή είναι ότι πήγε στην Αίγυπτο για να κάνει μετρήσεις. Όταν πήγε στην Αίγυπτο και έκανε αυτές τις μετρήσεις, κατάλαβε ότι δεν ήξερε αρκετά μαθηματικά. Προσέξτε τώρα τι σας λέω. Δηλαδή, ένας Έλληνας που έχει γερμανική κουλτούρα πάει να δει την αρχαία Αίγυπτο, κάνει μετρήσεις και καταλαβαίνει ότι δεν ξέρει αρκετά μαθηματικά. Και παίρνει μια απόφαση που είναι ριζοσπαστική και για τώρα, ότι για τώρα θα ήταν ανύπαρκτη, τότε ήταν η ριζοσπαστική, αποφασίζει να πάει στη Γερμανία στα 27 του χρόνια για να γραφτεί για πρώτη φορά στο πανεπιστήμιο. Εφόσον έχει τελειώσει και είναι ήδη μηχανικός και βγάζει ήδη λεφτά. Δηλαδή τα παρατάει όλα αυτά και δεν πάει στην Γαλλία, διότι γνώριζε πολλά άτομα στη Γαλλία και οικογενειακά και δεν ήθελε να έχει επαφές, ήθελε να κάνει μόνο και μόνο μαθηματικά. Τα μαθηματικά θα πάει να τα κάνει στο Göttingen, δεν θα διαλέξει όπως εμείς μια σχολή ανάλογα με τα μόρια μας, διότι έχει τελειώσει ήδη. Θα πάει εκεί που υπάρχουν οι δάσκαλοι των μαθηματικών. Άρα υπάρχει ο David Hilbert και ο Felix Klein. Υπάρχει και ο Hermann Minkowski, θα το αναλύσουμε και πιο μετά όσο αφορά τον Einstein. Αυτή η μαθηματική είναι μαθηματική που είναι μια εμβέλεια, γιατί μιλάμε συχνά, λέμε, ξέρετε, στην Ελλάδα είμαστε η χώρα της υπερβολής. Άρα εσείς όταν ακούτε ο Καραθοδωρής ήταν μεγάλος μαθηματικός, λέτε εντάξει, γι' αυτό δεν λέμε μεγάλος μαθηματικός, όλος ήταν μεγάλος φιλόλογος. Είμαστε όλοι μεγάλοι στην Ελλάδα, όπως όλους είμαστε η χώρα των προέδρων και των ακαδημαϊκών, των αθανάτων, τέλος πάντων. Το θέμα είναι ότι με την Καραθοδωρή είναι αλήθεια. Δηλαδή μπορεί για όλους τους άλλους να είναι υπερβολές, αλλά για τον Καραθοδωρή είναι αλήθεια. Δηλαδή, αν θέλουμε να το συγκρίνουμε όχι με τα ελληνικά δεδομένα μας, γιατί εμείς έχουμε την τάση να κατηγορούμε ακόμα και τους δικούς μας, γιατί να σας δώσω ένα παράδειγμα, ας πούμε, όταν κάποιοι δικοί μας βρίσκουν το σύστημα VAN, όλοι οι πανεπιστημιακοί της Ελλάδος τους βρίζουν, το αγοράζει η Σουηδία, βγάζει πατέντα και εμείς το νοικιάζουμε στη Σουηδία. Γιατί εφόσον το αγόρασε η Σουηδία, δυνατή ότι είναι καλό. Ενώ
Ενώ άμα το παίρναμε κατευθείαν από Έλληνα πανεπιστημιακό δεν είναι καλό, αφού είναι ελληνικό. Καταλάβατε, δηλαδή είναι αυτό το, δεν θα μιλήσω για έναν όμορφο και διάφορος, αλλά ένας από τους πρώτους είναι ο Καραθοδωρή. Άρα ποια είναι η ιδέα? Ο Ντάβιτ Χίλμπερτ είναι αυτός, για να καταλάβετε το επίπεδο για το οποίο μιλάμε τώρα, και ήταν ο καθηγητής του, είναι αυτός που θα καθορίσει ποια είναι τα προβλήματα των μαθηματικών που θα λύσουν τον 20ο αιώνα. Στο συνέδριο των μαθηματικών του 1900 ανακοινώνει τα 23 περίφημα προβλήματα, από τα οποία δεν έχουμε ακόμα λύσει 8, τα άλλα έχουν λυθεί, και αυτός είναι ο μαθηματικός που θα πάει να δει ο Καραθοδωρή. Λοιπόν, θα γραφτεί 27 χρονών, δεν τον πειράζει που είναι πολύ μεγαλύτερος από τους άλλους φοιτητές, όπως το φαντάζεστε, διότι οι περισσότεροι έχουν ήδη τελειώσει σε αυτή τη φάση, όπως και ο ίδιος ως μηχανικός. Αλλά για να καταλάβετε όμως ότι σε λιγότερα από 5 χρόνια θα κάνει όλες τις σπουδές των μαθηματικών, θα τελειώσει την εφηγησία του και θα γίνει καθηγητής στη Γερμανία. Και για τον διδακτορικό του, αναφερθήκατε το λογισμό μεταβολών, για να καταλάβετε λίγο την εμβέλεια, για όσους ξέρουν λίγο μαθηματικά, αυτοί που ασχολήθηκαν με λογισμό μεταβολών ήταν μεγάλα ονόματα, όπως ήταν ο Euler, τα δύο αδέρφια ο Bernoulli, έχουμε και τον Gauss, αλλά αυτό είναι το πλαίσιο. Όλοι αυτοί στο λογισμό μεταβολών ασχολούνται με ένα πρόβλημα. Πώς μπορούμε να ελεγχιστοποιήσουμε, να μεγιστοποιήσουμε προβλήματα που έχουν συναρτήσεις οι οποίες είναι όχι μόνο συνεχείς, αλλά και παραπολύσιμες. Εντάξει. Στην διατριβή του, την πρώτη ερευνητική του εργασία, ο Καραθοδωρή μελετάει τι γίνεται αν δεν έχουμε συνάρτηση που είναι παραπολύσιμη. Δηλαδή έχουμε συναρτήσεις που είναι απλώς συνεχείς και δεν είναι παραπολύσιμες. Αυτό για να καταλάβετε πόσο επηρέασε τα μαθηματικά, το 1936 η μεγάλη περίφημη ομάδα των Μπουρμπακί, στη Γαλλία, Νικολά Μπουρμπακί, θα σχεδόν κατηγορήσει τον Καραθοδωρή, λέγοντας ότι με την εμβέλεια του έργου του κατάφερε να επηρεάσει τα μαθηματικά και αντί να πηγαίνουμε π.χ. στο ολοκλήρωμα του Λεμπέκ, να πηγαίνουμε στο μέτρο του Λεμπέκ, γιατί ο Καραθοδωρή θεώρησε ότι είναι πιο θεμελιακό το μέτρο από το ολοκλήρωμα του Λεμπέκ. Αυτός εξοικείωσε όλους τους μαθηματικούς εκείνης της εποχής, που θεωρήσαμε ότι ήταν πολύ δύσκολο για να το διαχειριστούμε, και με αυτήν την εισαγωγή του γεννήθηκε μετά, όπως το Πανεπιστήμιο του Αιγαίου σε σχέση με το όραμά του, αυτό που ονομάζουμε μορφοκλασματική ανάλυση. Δηλαδή αυτά τα λεγόμενα φράκταλ που έχετε ακούσει, χωρίς θεωρία μέτρων, δηλαδή χωρίς θεωρία Ausdorff, χωρίς αυτά τα τοπολογικά συστήματα, δεν έχετε πρόσβαση, και αυτός που έδειξε αυτόν τον τρόπο είναι ακριβώς ο Καραθοδωρή. Τώρα αυτό βλέπετε ότι είναι απλώς η διατριβή του. Ο τίτλος της διάλεξης σήμερα είναι μια αναφορά σε ένα βιβλίο του Jean Dieudonné, ένας μεγάλος μαθηματικός, ο Γάλλος, που άνοιγε στην ομάδα Μπουρμπακί, που έλεγε ότι για να είσαι μαθηματικός πρέπει να έχεις τελειώσει το διδακτορικό σου και να έχεις μια δημοσίευση που να μην έχει την υπογραφή του καθηγητή σου. Αυτό άμα το κάνουμε στην Ελλάδα, θα το πούμε για τα μαθηματικά για να μην σας δείξω, θα έχουμε πολύ λιγότερο μαθηματικούς από αυτό που ονομάζουμε μαθηματικούς, γιατί στην Ελλάδα, όπως σε αυτό το τομέα, είχαμε την τάση, ας πούμε, κοινωνικά, να καταλάβει ποιος είναι η ώρα, τι εννοούμε κοινωνικά, να θεωρούμε ότι αυτός που έχει τελειώσει το πτυχίο του είναι μαθηματικός. Αυτός που έχει τελειώσει το πτυχίο του στην Ευρώπη είναι πτυχιούχος. Μετά πρέπει να αποδείξει ότι μπορεί σε κάποια φάση να γίνει μαθηματικός εφόσον κάνει ένα διδακτορικό, εφόσον έχει μια δημοσίευση. Όλα αυτά τα έκανε σε συμπίεση του Καραθοδωρή και στο ερευνητικό του έργο κάνει μια επανάσταση στον τομέα του λογισμού μεταβολών. Μετά από αυτό το πράγμα θα γίνει βέβαια καθηγητής στο Göttingen, αλλά το σημαντικότερο για μας είναι ότι θα είναι ένας από τους ειδήμονες του λογισμού μεταβολών, και γι' αυτό το λόγο στην πραγματικότητα θα έρθει σε επαφή με τον Einstein. Έχουμε πει πάρα πολλά για τον καημένο Καραθοδωρή σε σχέση με τον Einstein. Έχουμε ρεζιλέψει το θέμα
Διότι, όπως το είπε πολύ σωστά και η Αγγελική, μερικές φορές για να βάλουμε φως σε κάποιον νιώθουμε ότι πρέπει να το κλέψουμε από κάποιον άλλον. Άρα έχετε ακούσει όλοι σας αυτή την περίφημη συνέντευξη για τον Άινσταϊν που είπε τον Καραδόρη, έχετε ακούσει ότι κατηγορείται ο Άινσταϊν ότι είχε πάρει κάτι, είπατε ειδική σχετικότητα, αλλά είναι γενική. Το θέμα ποιο είναι? Για να συμφωνήσουμε, η θεωρία της σχετικότητας η ειδική επινοείται από τον Άινσταϊν το 1905. Το 1905, όπως καταλάβατε, ο Καραμδωρής σπουδάζει μαθηματικά. Εντάξει, γιατί άρχισε το 1900. Άρα σε 5 χρόνια ο άνθρωπος πόσο να είχε διαβάσει για να ξέρει τι γίνεται με το άλλο. Άρα αυτό ήταν εντελώς εξωπραγματικό. Έχουμε ήδη τάσεις από τον Ερμάν Μινκόφσκι που θα μιλήσει μετά και για τον Πουανκαρέ που θα μιλήσει για την ειδική θεωρία της σχετικότητας. Η μεγάλη αλλαγή, αν λέτε, μεταξύ γενικής και ειδικής είναι ότι η ειδική ήταν, ας πούμε, όπως το λέμε εμείς στην Ευρώπη, ήταν το πνεύμα του χρόνου, της εποχής. Δηλαδή, κάποιος θα το έβρισκε εκείνη την εποχή. Όσο αφορά τη γενική όμως θεωρία της σχετικότητας, εδώ υπήρχε μια μεγάλη δυσκολία. Η μεγάλη δυσκολία προέρχεται από μια εφεύρεση που υπάρχει στα μαθηματικά, είναι ο τανιστικός λογισμός. Ο τανιστικός λογισμός είναι μια εφεύρεση του Λεβί Τσιβιτά, ενός Ιταλού μαθηματικού, το 1896. Σας δίνω τις ημερομηνίες, όχι για να πω ότι κάνω τον ιστορικό, για να δείτε ότι όταν ακούτε ότι ένας τομέας των μαθηματικών δημιουργείται σε μια ιστορική περίοδο, πρέπει να περιμένετε κάποιο καιρό μέχρι να το αφομοιώσουν οι μαθηματικοί των εφαρμοσμένων, να το αφομοιώσουν οι φυσικοί και μετά να πάει λέγοντας, γιατί πρέπει να καταλάβουν την έχω το εργαλείο. Άρα καταλαβαίνετε ότι όταν είναι 1856, δεν μας ξαφνιάζει τόσο πολύ που το πάλεσε πάνω από 10 χρόνια ο Άινσταϊν για να καταλάβει πώς λειτουργεί ο λογισμός μεταβολών, διότι το πρόβλημα σε σχέση με την ειδική και την γενική είναι ότι η γενική χρησιμοποιεί τη βαρύτητα. Η βαρύτητα έχει πολλά προβλήματα που θα αντιμετωπίζετε κι εσείς απλώς όταν μετακινήσετε, αλλά όταν μπαίνετε σε έναν ανελκυστήρα και ανεβαίνετε ή κατεβαίνετε, έχετε πάντοτε το ερώτημα που μπορείτε να θέσετε στον εαυτό σας είναι ανεβαίνω ή κατεβαίνω εγώ ή η πολυκατοικία. Και ένα από τα αξιώματα της γενικής σχετικότητας είναι, απαντάει πολύ απλά ότι είναι το ίδιο. Η γενική σχετικότητα, όχι η ειδική σχετικότητα. Για να κάνετε όμως αυτό το πράγμα θέλει να πει ότι έχετε παραμορφώσεις του χωροχρόνου και αυτές οι παραμορφώσεις δεν μπορείτε να θεωρήσετε ως διανυσματικός χώρος όπου όλα είναι επίπεδα. Δηλαδή με τρεις διαστάσεις, συμβατικές, γραμμικές, κανονικές. Πρέπει τώρα να μπείτε σε ένα άλλο πλαίσιο που είναι γενικευμένο, λέγεται ρημανική γεωμετρία. Και αυτή η ρημανική γεωμετρία χρειάζεται τον τανιστικό λογισμό. Το διάγνωσμα δεν αντέχει πια αυτή την γενίκευση, μόνο ο τανιστής θα την αντέξει, αλλά προσέξτε τι θα πω τώρα, εφόσον τελειώνει την ειδική θεωρία της σχετικότητας, ο Άινσταϊν δεν το γνωρίζει, δεν ξέρει καν ότι υπάρχει αυτή η οντότητα. Θα κάνει τις πρώτες μελέτες με τον Γκρόσμαν, τον Μάξελ Γκρόσμαν, ο οποίος είναι μαθηματικός και αυτός θα του μάθει ότι υπάρχει τανιστικός λογισμός. Εφόσον τελειώσει αυτή η διαδικασία και δημοσιευτεί ήδη η πρώτη εκδοχή της γενικής θεωρίας της σχετικότητας γύρω στο 1907, η οποία θα είναι τροποποιημένη, σε τελική μορφή θα είναι το 1914, θα έρθει σε πρώτη επαφή με τον Καραθοδωρή το 1916. Δηλαδή μετά την δημιουργία της γενικής θεωρίας της σχετικότητας, η θεωρία θα αντιμετωπίσει προβλήματα καθαρά μαθηματικά. Εκεί πέρα λοιπόν, σε κάποια φάση θα είναι και συνάδελφοι στο Βερολίνο, λέει θα απευθυνθώ σε έναν ειδικό του λογισμού μεταβολών, ο οποίος είναι ο Καραθοδωρή, για να μπορέσει να μου λύσει αυτά τα προβλήματα. Είχε συγκεκριμένα 3 προβλήματα. Αυτή η επαφή γίνεται τον Σεπτέμβριο, ξέρουμε την αλληλογραφία, είχαμε και κάτι περί αλληλογραφίας όπου μας εξηγούσαν για κάμποσα χρόνια στην Ελλάδα ότι οι Ισραηλοί είχαν κρύψει τις επιστολές και αυτό δεν τις έχουμε, γιατί άμα τις είχαμε θα είχαμε την απόδειξη ότι ο Άινσταϊν είχε κλέψει αυτόν τον Καραθοδωρή. Λοιπόν, τώρα που τις βρήκαμε τις επιστολές, γιατί πήγα προσωπικά με το Υπουργείο Εξωτερικών στα αρχεία
Einstein, όπου τώρα βρίσκονται οι επιστολές ακριβή αντίγραφα, αυτά τα λεγόμενα φαξιμιλές στο μουσείο της Κομοτηνής. Έχουμε λοιπόν αυτές τις 11 επιστολές, χειρόγραφες, αυτόγραφες του Καραθοδωρή. 2 επιστολές του Einstein βρίσκονται στη βιβλιοθήκη του Κογκρέσου στη Ουάσιγκτον. Στο Ισραήλ υπάρχουν οι ανάλογες επιστολές ως αντίγραφα. Και για να μπούμε και στα οικογενειακά, για το χαρακτηριστικό λίγο της Ισαβέλα, να θυμάστε ότι όταν πέθανε ο γιος του Καραθοδωρή, είχε μια νοσοκόμα και θέλει να το ιατρέψει, πούλησε τις επιστολές του Καραθοδωρή. 2 επιστολές. Και πολύ συχνά εμείς εδώ στην Ελλάδα λέμε ότι τις αγόρασε το Ισραήλ και γι' αυτό μετά τα έκρυψε και το. Να ξέρετε ότι το Ισραήλ έχει δώσει απάντηση, δεν τις αγόρασε. Είπε δεν έχω λεφτά να αγοράσει αυτό το πράγμα και είναι η Αμερική που τις αγόρασε και το Ισραήλ πήρε αντίγραφο από την Αμερική και εμείς πήραμε αντίγραφο από το Ισραήλ. Για να καταλάβετε ότι όλο αυτό το πλαίσιο το οποίο έχει δημιουργηθεί είναι απλώς επειδή στο Ισραήλ υπάρχει ένας νόμος, όταν υπάρχει μια αλληλογραφία πρέπει να έχουν πεθάνει και οι 2 σε ένα χρονικό διάστημα που είναι μεγαλύτερο των 50 χρόνων. Στη Γερμανία είναι 30. Θεωρούμε ότι είναι προσωπικά δεδομένα και μπορεί να θίξουν. Άρα αυτό που έλεγα και το μεσημέρι, ξέρω ας πούμε ότι στο Πανεπιστήμιο του Γκιότιγκεν περιμένουμε το 2012 μια επιστολή, να την ανοίξουμε τότε, και το 2021, διότι υπάρχουν αυτές οι επιστολές, ανήκουν στο Ινστιτούτο Γκιότιγκεν, αλλά δεν μπορούμε να τις ανοίξουμε γιατί θεωρούνται προσωπικά δεδομένα. Ξέρουμε το μέγεθος της επιστολής, σε ποια γλώσσα είναι γραμμένο, σε ποιον απευθύνεται, αλλά η Καραθοδωρή στο Ζάσενχάους και ο Καραθοδωρή στο Πίμπεργα, που είναι οι 2 μεγάλοι μαθηματικοί και αυτοί, είναι γραμμένοι στα γερμανικά και έχουμε μία σελίδα και 2 σελίδες. Καταλαβαίνετε σαν ειδικοί πόσο δύσκολο είναι να αντέξουμε και να ξέρουμε ότι υπάρχει κάπου μία επιστολή, θα την ανοίξουμε όμως το 2021. Βέβαια, αν ήμασταν σε διάφορα κανάλια στην Ελλάδα και σε αυτά που έχετε εδώ, θα ανακοινώναμε ότι οι Γερμανοί ξεπίτηδες κάνουν και κρατάνε αυτές τις επιστολές, γιατί βέβαια αυτές οι επιστολές σίγουρα αποδεικνύουν, και όχι μόνο δείχνουν, ότι κάποιος έκρυψε κάτι από κάποιον άλλο. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι απλώς νομοθεσία και δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Για τον Καραθοδωρή τώρα, αυτή η αλληλογραφία θα επιτρέψει τον Καραθοδωρή να λύσει 2 από τα προβλήματα του Einstein. Το ένα είναι αυτό που λέμε κανονικές συντεταγμένες, που μας επιτρέπει να καθορίσουμε το πλαίσιο σωστά. Και το άλλο είναι πώς, αν θέλετε, από τον λογισμό μεταβολών που είναι με μια χρήση της θεωρίας Euler-Lagrange, μπορούμε μετά να περάσουμε σε Hamilton-Jacobi, που είναι κάτι κλασικό που τώρα το χρησιμοποιούν και οι μηχανικοί, αλλά τότε ήταν μια επινόηση. Αυτή η επινόηση λοιπόν γίνεται, εξηγεί παραδειγματικά και μάλιστα και με παιδαγωγικό ύφος στον Einstein πώς λειτουργεί αυτό. Υπάρχει βέβαια και ένα τρίτο θέμα, αυτό που λέμε οι κλειστές καμπύλες στον Καραθοδωρή, αλλά σας ενημερώνω ότι το 2010 δεν το έχει δει κανένας. Εντάξει, απλώς δεν τα κατάφερε και εμείς το καταφέραμε μετά, απλώς αυτό δεν μπορούμε να το λύσουμε προς το παρόν. Όταν μιλάμε για τη γενική θεωρία της σχετικότητας, ξέρετε ότι υπάρχει και η δανειστική εξίσωση του πεδίου, αυτό που είναι με τον δανειστή, που είναι γραμμένο από τον Einstein για να καθορίσει πώς λειτουργεί ο χωροχρόνος όταν βάζουμε μια μάζα. Αυτό υπήρχαν και μελέτες από τον David Hilbert, ο οποίος ήταν ο καθηγητής του Καραθοδωρή. Ο David Hilbert είχε μια τάση να κοιτάζει τα μαθηματικά αξιωματικά, δηλαδή κοιτάζουμε μια θεωρία, κοιτάζουμε τα θεμέλια, τα αξιώματα, μετά έχουμε μια αξιωματική προσέγγιση και μετά αυτό που λέμε εμείς στα μαθηματικά λειτουργεί η μπουλντόζα, δηλαδή βάζουμε τα αξιώματα και μετά παράγουμε τα θεωρήματα σχεδόν αυτόματα, έτσι ώστε να ξέρουμε αν η θεωρία είναι πλήρης και κλειστή ή αν έχει ελαττώματα σε κάποια σημεία. Στην πραγματικότητα η θεωρία της σχετικότητας δεν είναι πλήρες, διότι έχετε ένα σύστημα που παράγει λιγότερες εξισώσεις στην πραγματικότητα από αυτές που απαιτούνται, είναι μη γραμμικά συστήματα σε σχέση με τις μεταβλητές που έχουμε, άρα υπάρχει χώρος για να βάλουμε κάτι άλλο και για αυτόν τον λόγο υπάρχει και μια επιρροή θερμοδυναμικής. Είπατε για τον Καραθοδωρή ότι θα μπορούσαμε να θεωρήσουμε ότι ήταν και φυσικός. Καμία σχέση. Ο Καραθοδωρή δεν έχει καμία
μα καμία φυσική προσέγγιση των φυσικών προβλημάτων. Δηλαδή, κωδικοποιεί ένα πρόβλημα που είναι της φυσικής, το οποίο έχουν αναδείξει οι φυσικοί, δεν μπορούν να το λύσουν, το κωδικοποιεί έτσι ώστε να είναι μόνο ένα σύμπλεγμα από μαθηματικούς τύπους και εκεί πέρα το εξετάζει με το περίφημο πρόγραμμα του Hilbert πώς αυτό μπορεί να επιληθεί ή όχι μαθηματικά. Και να σας δώσω ένα παράδειγμα. Σε κάποια φάση στη θεωρία της σχετικότητας, ο Άινστάιν είχε πει ότι υπάρχουν 4 λύσεις που του φαίνονται διαισθητικά σωστές. Ο Καραθοδωρή απέδειξε ότι υπάρχουν 19 λύσεις και ότι όλες οι άλλες, εκτός από αυτές που είχε βρει ο Άινστάιν, ήταν εξωτικές. Αυτό που λέμε εμείς εξωτικές είναι ότι είναι μη ομαλές, μη κανονικές σε κανονικό πλαίσιο. Άρα μπορούμε να τις απορρίψουμε την ώρα που κάνουμε τη μοντουλοποίηση του φυσικού κόσμου. Σε αυτό το πλαίσιο κινήθηκε και με τον ίδιο τρόπο και στη θερμοδυναμική. Ο Hilbert είχε μια τάση να έχει μια μαθηματική προσέγγιση του δεύτερου νόμου της θερμοδυναμικής. Από εκεί και πέρα προσπάθησε και ο Καραθοδωρή να λειτουργήσει σαν συνδετικός κρίκος μεταξύ του Hilbert που ήταν μαθηματικός με τους φυσικούς και κατάφερε να δημιουργήσει ένα μοντέλο, το οποίο το ονομάζουμε και μοντέλο Καραθοδωρή, το οποίο είναι στην πραγματικότητα ισόμορφο με το μοντέλο του Clausius. Άρα μπορούμε μετά μέσω του λογισμού μεταβολών να μιλήσουμε για θερμοδυναμική όπως το κάνουν και οι φυσικοί με ένα ανάλογο μοντέλο. Αυτό σημαίνει τι όμως? Σημαίνει απλώς ότι έχουμε ένα μοντέλο που είναι ισόμορφο, που δεν είναι μεγαλύτερο ή μικρότερο, αλλά μας δίνει μια άλλη ερμηνεία. Αυτή η ερμηνεία είναι λιγότερο φυσική, είναι καθαρά μαθηματική, αλλά έχει βέβαια τα ίδια αποτελέσματα όσο αφορά τις προβλέψεις και την προσέγγιση του τελικού αποτελέσματος, αλλά όχι του αρχικού. Αυτό το ζήτησε ο Max Born, ο οποίος πήρε το βραβείο Νόμπελ Φυσικής, ζήτησε στον Καραθοδωρή, μπορείς να εξετάσεις αυτό το πρόβλημα πιο μαθηματικά, τι θα πρότεινες εσύ στην θερμοδυναμική. Θέλω να πω ότι δεν ζήτησε σε έναν φυσικό συνάδελφο ποια είναι η άποψή σου για το θέμα. Γιατί είχε μια άποψη ο ίδιος. Αλλά ήθελα να κάνω μια θεμελίωση. Μιλήσατε πολύ σωστά, βέβαια όχι στην ίδια σειρά, όπως θα το κάνω εγώ, για τους τομείς που ήταν σημαντική η συμβολή του Καραθοδωρή. Στην πραγματικότητα, η θεωρία πραγματικών συναρτήσεων, όλοι σας έχετε κάνει, άμα έχετε κάνει λίγο μαθηματικά στο Λύκειο, όταν θα πείτε δεν κάνετε ποτέ μηχανική ανάλυση πριν την πραγματική ανάλυση. Κάνετε πρώτα την πραγματική ανάλυση, εκεί πέρα είχε βρει ήδη πολλά θεωρήματα και έχουμε και εικασίες όταν είμαστε και σε πολλές διαστάσεις, εκεί πάλι μπορούμε να κάνουμε πραγματική ανάλυση. Έκανε μερικές επινοήσεις στον χώρο της μηχανικής ανάλυσης, αλλά ο στόχος του ο ευρύτερος ήταν να προσεγγίσει τον λογισμό μεταβολών, που είναι ανώτερη ανάλυση αν θέλετε, και ο απότερος στόχος είναι τώρα, να πούμε στο δικό μας το πλαίσιο, είναι η θεωρία μέτρου, να ξέρει πώς μετράω, τοπολογικά, ομοτοπία, ομολογία, όπως έχουμε εμείς, έτσι ώστε να λειτουργούμε σε χώρους όπου δεν έχουμε ανάγκη να κοιτάζουμε τις αποστάσεις, αλλά τις σχέσεις. Σε αυτό το πλαίσιο θα δημιουργήσει κάτι που είναι πραγματικά ριζοσπαστικό, αλλά θα ήθελα να το αναλύσω λίγο πιο παιδαγωγικά πώς άρχισε αυτή η ιδέα. Ο Καραθοδωρή, όπως καταλάβατε, για να δούμε λίγο το επίπεδό του, το 1900 λοιπόν αρχίζει να κάνει μαθηματικά, μετά από μερικά χρόνια έχει τελειώσει τα μαθηματικά, έχει κάνει την εφηγεσία του, είναι ήδη καθηγητής, και να καταλάβετε λίγο το επίπεδο σε παγκόσμιο γίγνεσθε, το 1932 είναι κύριος ομιλητής στο Παγκόσμιο Συνέδριο των Μαθηματικών. Τώρα προσέξτε πώς θα το πω αυτό. Είναι κύριος ομιλητής στο Παγκόσμιο Συνέδριο των Μαθηματικών, που γίνεται κάθε 4 χρόνια ως εκπρόσωπος της Γερμανικής Μαθηματικής Σχολής. Δηλαδή οι Γερμανοί μαθηματικοί κοιτάχτηκαν μεταξύ τους και λένε ποιος θέλουν. Και στέλνουν αυτό. Εντάξει, αυτό είναι το 32. Αυτό δεν αρκεί για να αποδείξουμε το επίπεδο, αλλά να καταλάβετε τι γίνεται μετά από 4 χρόνια. Μετά από 4 χρόνια, το Παγκόσμιο Συνέδριο των Μαθηματικών αποφασίζει να δίνει το βραβείο Fields
Το βραβείο Fields είναι το ανάλογο από το βραβείο Νόμπελ στα μαθηματικά, διότι δεν υπάρχει βραβείο Νόμπελ στα μαθηματικά, τώρα υπάρχει το βραβείο Apple, αλλά τότε δεν υπήρχε κανένα ανάλογο βραβείο, άρα αποφασίζουν ότι θα δίνουν σε μαθηματικούς κάθε 4 χρόνια που είναι κάτω των 40 χρονών το μετάλλιο Fields από 2 άτομα έως 4 άτομα. Για να γίνει αυτό το πράγμα, εφόσον έχει υπαρθεί αυτή η, θα έλεγα, νομοθετική απόφαση, λέμε ποιον θα βάλουμε στην επιτροπή που θα δει τα βραβεία. Άρα έρχονται λοιπόν 6 μαθηματικοί από όλο τον κόσμο αυτή τη φορά, όχι μόνο από τη Γερμανία, με έναν αντιπρόσωπο, και μέσα σε αυτούς τους 6 μαθηματικούς έχουμε τον Καραθοδωρή. Εντάξει. Να το ξέρουμε ότι δεν είναι μια προσωπική μας προσέγγιση και το λέμε αυτό επειδή είναι Έλληνας, είναι στρατιώτης, είναι νησιώτης, ό,τι θέλετε. Είναι επειδή ήταν μεγάλος μαθηματικός. Και για τους άλλους μαθηματικούς. Εμάς αυτό μας αγγίζει. Επιπλέον, για να δοθούν αυτά τα 2 βραβεία, πρέπει να υπάρχει ένας εισηγητής. Ο Καραθοδωρής θα είναι αυτός που θα είναι εισηγητής για τα 2 βραβεία. Καταλαβαίνετε τώρα τι σας λέω για ποιο επίπεδο μιλάμε. Δεν μιλάμε για κάτι που είναι απλώς νίκησε σε έναν επαρχιακό αγώνα ή Ολυμπιάδες, δεν ξέρω τι που το λέμε εμείς. Είναι ότι έχει κατηγορηθεί ο Καραθοδωρής και γιατί, αφόσον είναι τόσο καλός μαθηματικός, δεν πήρε το βραβείο Fields. Τόσο απλά, είναι μια άλλη ερώτηση. Δηλαδή μπορείτε να μου κάνετε και ερωτήσεις στο ενδιάμεσο, μην ανησυχείτε, δεν χάνω το όμως. Είναι πολύ απλό, γεννήθηκε το 1873. Το 1936, δεν ήταν κάτω των 40, τι να κάνει ο άνθρωπος. Θέλω να πω ότι τον κατηγορήσαμε και γι' αυτό. Βέβαια, αυτοί που τον κατηγόρησαν δεν ήξεραν ότι ήταν στην επιτροπή που έγινε το βραβείο. Είναι το πιο ωραίο. Εντάξει. Αυτό είμαστε λοιπόν το 1936. Το 1936 στη Γενέβη θα τον καλέσουν οι Ελβετοί για να κάνουν την επέτειο. Δεν είναι η λέξη που έψαχνε σε για να κάνουν την επέτειο για όλους τους μαθηματικούς που έχουν ασχοληθεί με το λογισμό μεταβολών. Αυτή η διάλεξη του θα δημοσιευτεί στο Enseignement Mathématique, που είναι το μεγαλύτερο περιοδικό της Ελβετίας όσο αφορά τα μαθηματικά και πώς διδάσκονται σε υψηλό επίπεδο, και θα ζητήσουν από έναν άνθρωπο να κάνει αυτό το μάθημα. Να κάνει αυτό το μάθημα όχι στους φοιτητές, στους μαθηματικούς, για να δείξει ποια εμβέλεια είχε ο λογισμός μεταβολών. Και να κάνει μια σειρά από διαλέξεις, που τώρα το ακούτε αυτό το πράγμα μερικές φορές, λέμε ο σπουδαίος Στάδια τον κάλεσαν και έκανε μια σειρά διαλέξεις. Ο Καραθοδωρή είναι ο πρώτος που έκανε διάλεξη στο Χάρβαρντ. Ένα πανεπιστήμιο δεν το γνωρίζετε, δεν είναι άγνωστο. Είναι της επαρχίας Στάδια στην Ελλάδα, δεν είναι. Για να καταλάβετε δηλαδή τι κατηγορίες έχει φάει αυτός ο άνθρωπος, ενώ αντικειμενικά υπάρχουν στοιχεία που το δείχνουν. Γιατί δεν μπορεί να είσαι ο πρώτος μαθηματικός Ευρωπαίος της ιστορίας των μαθηματικών που να είσαι καλεσμένος στην Αμερική και να έχεις απλώς μια τοπική εμβέλεια και να πηγαίνεις σε διάφορα πανεπιστήμια. Και εκεί πέρα λοιπόν οι Αμερικάνοι που είναι πολύ πιο δυναμικοί και αναγνωρίζουν όταν έχουν κάποιον άξιο, του ζητάν να γράψει βιβλία για να καταλάβουν τι θεωρία πραγματικών συναρτήσεων, μηχανικής ανάλυσης, λογικής μεταβολών. Εκεί πέρα ο Καραθοδωρή θα ξανασκεφτεί πώς να περάσει αυτές τις σημαντικές έννοιες που έχει ανακαλύψει όλη τη σταδιοδρομία του μέσα από ένα μάθημα που θα είναι απλό στην αρχή, λιγότερο απλό εκεί μετά και πραγματικά λιγότερο απλό μετά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό όταν ένας ερευνητής αυτού του επίπεδου στέκεται την ώρα που όλοι κινούνται και αποφασίζει ότι τώρα θα γράψει για το μέλλον και για να είναι τα θεμέλια για τους επόμενους. Γράφοντας αυτό το πράγμα έχει στην αρχή μια κλασική προσέγγιση που θα λέγαμε ότι το διαβάζουμε για οποιοδήποτε μαθηματικό βιβλίο. Σιγά σιγά, γράφοντας αυτή τη σειρά βιβλίων, αντιλαμβάνεται ότι όλα αυτά ανήκουν σε ένα άλλο πλαίσιο, πολύ πιο γενικό. Και έτσι θα ανακαλύψει και θα εφεύρει στην πραγματικότητα την θεωρία των σοκ. Είναι μερικοί από εμάς που λένε
ότι εντάξει δεν ήταν και τόσο Έλληνας, γιατί είχε γεννηθεί στη Γερμανία, πέθανε στη Γερμανία, ήταν συνεχώς στο εξωτερικό, η Ιζαβέλα του είπε, έδωσε πολλές αναφορές για την οικογένεια. Απλώς εγώ θέλω να σας πω ότι όταν ο Καραθοδωρή δημιούργησε αυτό που θεωρεί το αποκορύφωμα του έργου του, διάλεξε μια ελληνική λέξη. Προσέξτε για αυτούς που έχουν κάνει μαθηματικά. Δεν είναι θεωρία σωμάτων, δεν είναι το σώμα όπως λέμε τους πραγματικούς. Εντάξει, τα σώμα, και το κρατάμε άκρητο για όλα, είναι μια γενίκευση και του σημείου στον ευκλήδιο χώρο. Εντάξει, δηλαδή φανταστείτε σε όλους τους χώρους τους γεωμετρικούς που μπορείτε να φανταστείτε τι είναι το σημείο. Και που είστε σε αυτό το τομέα, φανταστείτε τώρα να σου δώσω μια άλλη έννοια για το σημείο. Δηλαδή το σημείο τι άλλο μπορούν να δώσουν. Άρχισε το βιβλίο του, αρχίζει έτσι και μπορείτε να το διαβάσετε βέβαια στα γερμανικά. Υπάρχει και στα αμερικάνικα. Ελπίζω ότι το μουσείο θα καταφέρει σε κάποια φάση να το μεταφράσει και στα ελληνικά. Είναι μια πολύ απλή παρατήρηση που όταν θα σας την πω θα δείτε, θα νευριάσετε το βράδυ με τον εαυτό σας και θα πείτε αυτό γιατί δεν το είχα σκεφτεί εγώ. Πολύ απλά. Πάρτε δύο τρίγωνα που έχουν κοινή πλευρά. Εντάξει. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Η παρατήρηση του Καραθοδωρή είναι πολύ απλή. Την ώρα που ξεκολλάτε τα δύο τρίγωνα από την κοινή πλευρά, είναι δύο τρίγωνα. Δηλαδή, πώς ξεκολλήσατε την κοινή πλευρά, γιατί εμείς πάνω κάτω, αν το σκέφτεται καλά, ειδικά οι μαθηματικοί, θα έχουμε σίγουρα ενοχές εδώ μέσα, δεν λέμε τίποτα ακριβώς. Δηλαδή, στην πραγματικότητα έχουμε ένα κλειστό διάστημα, ένα ανοιχτό διάστημα. Αν τα δύο τρίγωνα είναι ανοιχτά, δηλαδή παίρνω μόνο το εσωτερικό του τριγώνου χωρίς τα όρια του, δεν έχω κανένα πρόβλημα, γιατί δεν υπάρχει επικάλυψη. Άρα μπορώ να τα μεταχειρίσω, δεν έχει το να τα κολλήσω, απλώς έχουν κοινό σύνορο σε ένα σημείο, τίποτα άλλο. Εντάξει. Όταν όμως τα ξεκολλάω, ενώ θεωρώ ότι το τρίγωνο είναι και τα άκρα του, έχω ένα πρόβλημα, γιατί τι ξεκόλλησα. Και έτσι δημιούργησε αυτό που ονομάζουμε τα σώμα, που είναι μια ειδική κατηγορία συνόλων που έχουν μερική διάταξη, τα λεγόμενα passage order set. Αυτά τα σύνολα είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Βέβαια και όταν είμαστε στην πραγματική ευθεία είναι όλα γραμμικά. Άρα είσαστε ή μπροστά ή πίσω ή πάνω. Δεν μπορεί να είσαστε αλλού. Αν σας κάνω όμως μια διακλάδωση και βάλω ένα σημείο εδώ και ένα σημείο εδώ, δεν έχει νόημα να πείτε ότι αυτό είναι πιο μπροστά από αυτό, γιατί δεν είναι στο ίδιο κλαδί. Άρα αυτά τα λεγόμενα πόσα τις ιδιότητες που δημιούργησε ο Καραθοδωρή να μπορέσετε να πω να αλγευροποιήσουμε όλη τη θεωρία ολοκληρωμάτων και μέτρων. Λοιπόν, κανονικά αυτές οι θεωρίες ανήκουν στην ανάλυση. Για όλους που έχουν... Ξέρετε, συχνά λέμε στους μαθηματικούς και στους μη μαθηματικούς που είναι πολύ κοντά, λέμε εσύ προτιμάς ανάλυση, γεωμετρία ή άλγευρα. Είναι οι τρεις μεγάλες κατηγορίες. Άρα, προσέξτε τι κάνει ο Καραθοδωρή. Αρχίζει με τη γεωμετρία, εξετάζει γεωμετρικά, εγκεφαλικά την ανάλυση και ανακαλύπτει ότι η ανάλυση λειτουργεί με κανόνες άλγευρας. Και κάνει την αλγευροποίηση από το πλαίσιο της θεωρίας μέτρων και ολοκληρωμάτων. Αυτό θα είναι το μεγάλο του έργο, είναι το τελευταίο του έργο, θα το δημοσιεύσει. Η τελευταία εκδοχή του έργου θα εκδοθεί μετά το θάνατό του και αυτό που έχει μεγάλη σημασία για εμάς είναι τότε που θα κάνει την πρώτη επαφή με τον Ρόζενταλ, ο οποίος θα τον βοηθήσει για την έκδοση του έργου και, ακόμα πιο σημαντικό για μας, γενικό πλαίσιο, για την έκδοση για τα άπαντα. Ο Καραθοδωρή επιλέγει ποιος θα δημοσιεύσει τα άπαντα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για ένα μαθηματικό, γιατί είναι σαν να επιλέγει το γιο του. Λέει αυτός θα είναι υπεύθυνος για αυτά που θα μείνουν, για αυτά που θα κάνουν. Άρα τα άπαντα του Καραθοδωρή, για να δημιουργηθούν, υπάρχει μια αλληλογραφία που είναι αλληλογραφία Ρόζενταλ Καραθοδωρή, την οποία αγοράσαμε
Και τώρα στην Ελλάδα, το σας το λέω ότι μερικές φορές έχετε αυτό το μίζερο ύφος, εμείς είμαστε της κρίσης, είμαστε φτωχοί, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Οι Αμερικάνοι είναι πιο δυνατοί από εμάς, οι Ισραηλοί μας κάνουν αυτά, οι άλλοι μας κάνουν. Τέλος πάντων, στην Ελλάδα δεν αξίζουμε τίποτα. Για τα μουσεία δεν λέω τίποτα. Απλώς εγώ σας ανακοινώνω ότι το Μουσείο Καραθοδωρή έχει τα γνήσια 96 σελίδες που αγοράσαμε 30.000 ευρώ και είναι στο Μουσείο της Κομωτινής. Δεν είναι σε ένα μουσείο που να είναι στον κόσμο και αυτά τα χειρόγραφα, αυτόγραφα του Καραθοδωρή, της αλληλογραφίας Ρόζενταλ Καραθοδωρή ήταν στην Αμερική μέχρι το 1960 και δεν ξέραμε τι ήταν. Και τώρα είμαστε στη φάση να τα ερευνούμε, να κάνουμε την καταγραφή, εντάξει, για να γίνει μετά η μετάφραση και να έχουμε ένα βιβλίο που να αφορά αυτό το πράγμα. Εδώ γιατί είναι πολύ σημαντική αυτή η αλληλογραφία. Διότι μέσα σε αυτή την αλληλογραφία θα συμφωνήσουν οι δύο μαθηματικοί πώς να γράψουν τα άπαντα. Δηλαδή με ποια σειρά θα θέλει ο Καραθοδωρή. Να κάνει επεμβάσεις ο άλλος λέγοντας αυτό θα το καταλάβουν έτσι. Να μεταφράσουν τα ελληνικά. Γιατί σας πληροφορώ και αυτό κανονικά πρέπει να σας στεναχωρήσει λίγο. Τα άπαντα του Καραθοδωρή, όταν ο Καραθοδωρή έγραψε ελληνικά άρθρα, μεταφράστηκαν στα γερμανικά. Προσέξτε τι σας λέω. Οι Γερμανοί θεώρησαν ότι πρέπει να υπάρχουν τα άπαντα του Καραθοδωρή και όταν είχε γράψει άρθρα στα ελληνικά, τα μετέφρασαν συστηματικά. Δεν υπάρχει άρθρο ελληνικό στα άπαντα, ενώ έχει γράψει. Κανονικά θα πρέπει εμείς να κάνουμε το αντίθετο. Να κάνουμε εμείς τα άπαντα του Καραθοδωρή και να προσπαθήσουμε να τα μεταφράσουμε στη γλώσσα μας. Αλλά βλέπετε δηλαδή τη σημασία του έδιναν και οι Γερμανοί και οι Γάλλοι, συγκεκριμένα γιατί όταν τα κείμενα είναι στα αγγλικά, γερμανικά και γαλλικά, τα έχουν αφήσει όπως είναι. Έτσι μπορείτε να βρείτε τους 5 τόμους. Στο Μουσείο Καραθοδωρή μπορείτε να βρείτε 2 εκδοχές από τους 5 τόμους, αλλά το πιο σημαντικό είναι αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, έχουμε την αλληλογραφία και ξέρουμε πώς σκέφτηκαν αυτοί οι δύο για να επιλέξουν μερικά πράγματα. Γιατί όταν κοιτάζετε το βιβλίο, ή αυτοί που κάνουν πληροφορική και κοιτάζουν μόνο το αποτέλεσμα, δεν μπορείτε να καταλάβετε από ποια στάδια πέρασε ο ερευνητής μέχρι να φτάσει σε αυτό το αποτέλεσμα. Και μερικές φορές είναι πολύ σημαντικό μεθοδολογικά να καταλάβουμε πώς φτάνει σε αυτό το αποτέλεσμα και όχι να έχουμε μόνο το αποτέλεσμα. Λοιπόν, αυτό γίνεται με την θεωρία των σώμα που θα είναι το τελευταίο βιβλίο, που είναι το τέλος από τα άπαντα, το οποίο συγκεντρώνει σφαιρικά όλα αυτά που έχει κάνει στα μαθηματικά ο Καραθοδωρή. Σκεφτόταν τη θεωρία των σώμα για πάνω από 15 χρόνια σποραδικά και μετά τα συγκέντρωσε. Δεν μπόρεσε ο καημένος να δει την τελευταία εκδοχή, απλώς είναι 3 οι εκδότες, ένας τον οποίο είναι ο Ρόζενταλ, οι οποίοι έκαναν ό,τι μπορούσαν για να είναι πολύ κοντά στο κείμενο και σε σχέση με την αλληλογραφία και σε σχέση με τον προφορικό του λόγο, το τι είχε αφήσει. Έχουμε λοιπόν, αν θέλετε, στην θεωρία σώμα, γιατί θεωρώ ότι είναι προς τιμή του ανθρώπινου πνεύματος, είναι αν θέλετε η Διαθήκη. Αλλά δεν είναι μια Διαθήκη που είναι μόνο για τους Έλληνες. Είναι μια Διαθήκη για τους μαθηματικούς όλου του πλανήτη. Δηλαδή όλοι τώρα οι μαθηματικοί που γνωρίζουν αυτό το πράγμα ξέρουν ότι μπορούν να βασιστούν. Και τώρα ακόμα και τώρα και εμείς κάνουμε έρευνα πάνω σε αυτά τα σώμα, διότι έχει αφήσει πολλές ερωτήσεις, έχει κάνει ένα γενικό πλαίσιο, όπου όμως υπάρχουν προβλήματα που δεν έχουν λυθεί. Αλλά η εικόνα, αυτό είναι που είναι το πανέμορφο στον Καραθοδωρή, είναι αυτή η σφαιρικότητα. Ξέρετε, γιατί τα διαμάντια λάμουν. Εντάξει, οι γυναίκες ξέρουν, γιατί τα έχουν αγοράσει οι άνδρες και είναι ακριβά. Αλλά για τους άνδρες, οι άνδρες συνήθως δεν ξέρουν καν γιατί τα διαμάντια λάμουν. Τα διαμάντια λάμουν για ένα πολύ απλό λόγο. Έχουν 37 πλευρές και εγκλωβίζουν το φως. Άρα με τις αντανακλάσεις είναι διαμάντι. Το διαμάντι αποτελείται από το γραφίτι. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι είναι μερικοί άνθρωποι που κάνουν μαθηματικά και είναι άλλοι που είναι μαθηματικοί.
Είναι μερικοί που είναι φτιαγμένοι όλοι από άνθρακα, αλλά είναι μερικοί που είναι γραφίτης, άλλοι είναι διαμάντια. Το πρόβλημα με το διαμάντι είναι λίγο δύσκολο να καταλάβεις πώς λειτουργεί. Γιατί πώς θα το κάνεις, θα το σπάσεις, θα το κάνεις έτσι τυλό, για να δεις μετά ότι τελικά ήταν άνθρακας. Γιατί άμα σας δείξω ένα μολύβι και ένα διαμάντι και σας πω ότι είναι το ίδιο συστατικό, σας ξαφνιάζει. Είναι ακριβώς το ίδιο που γίνεται και στα μαθηματικά. Έχουμε την εντύπωση ότι, εντάξει, οποιοδήποτε έχει κάνει μαθηματικά είναι κάποια εμβέλεια, αλλά είναι σημαντικό και είναι αναγνωρισμένο. Καμία σχέση. Πολλοί από εμάς παράγουν μαθηματικά που είναι απλώς μαθηματικά της ανάγκης. Για να έχουν δημοσιεύσεις. Και σε άλλους τομείς είναι το ίδιο. Το ξέρετε όλοι όσοι ασχολούνται ερευνητικά με αυτά τα πράγματα. Αλλά το να δημιουργήσετε ένα πράγμα που είναι μετά μια διαθήκη για τους μαθηματικούς και αποτελεί μια αλλαγή φάσης, δηλαδή πριν τον Καραθοδωρή, μετά τον Καραθοδωρή, στον τομέα της θεωρίας μέτρων. Αυτό είναι σημαντικό και όπως το είπες και αντικειμενικά, αλλά εκ του αποτελέσματος, όταν κοιτάζετε τα μάτια του βιού, θα δείτε ότι υπάρχει το ίδιο πράγμα σαν τραγλάτ, το ανάλογο γερμανικό. Οι αναφορές που υπάρχουν στον Καραθοδωρή είναι όντως σημαντικές, αλλά μην νομίζετε ότι όλα αυτά τα άρθρα είναι σημαντικά. Εντάξει, για να μην μπερδευόμαστε. Απλώς όντως είναι ένας δείκτης της εμβέλειας. Αυτό που μπορώ να σας πω όμως είναι κάτι που να σας αγγίξει λίγο πιο απλά. Παίρνετε μία σφαίρα, μία απλή σφαίρα. Πάνω σε αυτή την απλή σφαίρα, ας πούμε ότι της βάζετε μαλλιά. Φανταστείτε μία μπάλα που έχει μαλλί. Το παράδειγμα που δίνουμε εμείς στους φοιτητές μας είναι η μπάλα από το τένις. Βλέπετε είναι λίγο χνουδωτή. Τώρα φανταστείτε ότι έχετε μία χτένα και θέλετε να τη χτενίσετε αυτή τη σφαίρα. Όλοι οι μαθηματικοί ξέρουν ότι άμα τη χτενίζετε αυτή τη σφαίρα θα υπάρχει ένα σημείο που δεν μπορεί να χτενίζετε. Το ίδιο υπάρχει και στο κεφάλι σας, άμα το σκεφτείτε καλά. Θυμάστε το κεφάλι σας, τα μαλλιά σας. Όταν χτενίζετε τα μαλλιά σας, δεν έχετε ένα σημείο κάπου εδώ, ανάλογα με το κεφάλι σας, που δεν μπορείτε να το χτενίσετε. Στις κομμούς σας το ξέρουν ακριβώς. Εκεί πέρα προσέχουν πως θα σας πω. Αλλιώς έχετε ένα τσούνο. Ναι. Ναι, εμείς δεν το λέμε κορυφή, εσείς το λέτε κορυφή, είναι δικό σας πρόβλημα. Εμείς το λέμε ομοφυλίσκο ή το λέμε η ομορφία, κορυφή είναι άλλο από εμάς. Γιατί δεν μπορούμε να έχουμε κορυφή με ποια έννοια, θεωρούμε ότι είμαστε μια σφαίρα. Άρα φανταστείτε τώρα όταν μου λέτε ότι η σφαίρα έχει ένα σημείο το οποίο λέτε κορυφή, ποιο. Ας το αφήσουμε λοιπόν. Λοιπόν, άρα αυτό το πράγμα, αυτό το σημείο το βλέπετε. Οι άντρες που ξυρίζονται βλέπουν συνήθως ότι έχουν και ένα δεύτερο σημείο εδώ. Δηλαδή το έχετε προσέξει. Όλες τις όσοι έχετε ξυριστεί, έχετε κοπεί εκεί πέρα από τα γένια σας κατεύθυνση. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα θα σας κάνω την προσωμείωση ενός ανθρώπου απλού. Έχω 2 τρύπες στα αυτιά μου και βάζω ας πούμε τα μαλλιά μου έτσι. Αυτό το κάνω, θα το κάνω βέβαια όταν θα είμαι τέλος καλακρός και εγώ θα μου κάνω έτσι. Και φανταστείτε το κάνω και το ίδιο με τα γένια μου. Άρα εδώ θα έχω μια λύση. Δηλαδή θα μπορώ να χτενίσω τα μαλλιά μου από αυτά τα 2 σημεία. Ο Καραθοδωρή είναι ο πρώτος που αντιλήφθηκε ότι άμα πάρετε αυτή τη σφαίρα, αναγκαστικά έχει 2 σημεία που δεν μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτό το έκανε όταν ζούσε, δηλαδή το 1950. Τώρα είμαστε το 2010, δεν το έχουμε αποδείξει ακόμα. Αυτό κάθε φορά που θα χτενίζεστε και θα ξυρίζεστε για τους άνδρες, να σκεφτείτε ότι εκεί πέρα που θα κοπείτε ή εκεί πέρα που δεν χτενίζεστε καλά, είναι μια αφηρητική αναφορά στον Καραθοδωρή, όπου δεν ξέρουμε ακόμα να το λύσουμε αυτό το πρόβλημα, ενώ με ένα σημείο είναι κάτι που διδάσκουμε στους φοιτητές στο πρώτο έτος στο μαθηματικό. Βλέπετε ότι η διαφορά μεταξύ 1 και 2 θα σας φαίνεται τώρα μια λεπτομέρεια, αλλά αν το σκεφτείτε καλά, θα δείτε ότι όλη αυτή η λεπτομέρεια είναι η φύση των μαθηματικών, είναι αυτή η δυσκολία. Και είναι αυτές τις λεπτομέρειες που είχε εντοπίσει ο Καραθοδωρή και κατάφερε να μας δείξει τον δρόμο σε μερικά μαθηματικά εκεί που πριν κανένα δεν έδειχνε τίποτα. Και σας δίνω αυτό το παράδειγμα για να το θυμάσετε τουλάχιστον εικονικά, ότι ένα πράγμα που είναι τόσο απλό, γιατί ξέρετε υπάρχουν πολλά πράγματα που είναι απλά και δεν τα προσέχουμε. Εντάξει, άμα πάρετε μία μπάλα του γκολφ, δεν έχει τρυπούλες πάνω.
Όλοι έχετε δει μια μπάλα του γκολφ, ακόμα και αυτοί που δεν και δεν παίζουν γκολφ. Το έχω δει από την τηλεόραση. Και εγώ από εκεί το λέω. Θα σας κάνω μια πολύ απλή παρατήρηση. Πάρτε μια μπάλα και βάζετε λοιπόν τρυπούλες. Σας λέω εγώ ότι θέλουμε να βάλουμε τρυπούλες έτσι ώστε η μπάλα να είναι ισορροπημένη. Εντάξει. Δηλαδή την ώρα που τη χτυπάω και περιστρέφεται να είναι το ίδιο βάρος παντού. Πόσες τρύπες μπορώ να βάλω? Η λύση την έχουν δώσει οι αρχαίοι Έλληνες. Είναι ρόλοι ζυγούς. Όχι, δεν πιάνει αυτό. Δεν πιάνει. Μπορείτε να καθόσετε μόνο 5 λύσεις. Μόνο 5. Τα πλατωνικά σχήματα. Εντάξει, τα στερεά. Δηλαδή, άμα βάλετε σε μία σφαίρα, εκεί που είναι το τετράεδρο, ο κύβος, το οκτάεδρο, το δεκάεδρο και 20έδρο, τα σημεία τα οποία θα βάλετε στη σφαίρα έχουν μια ιδανική κατανομή. Δεν έχουμε περισσότερα, γιατί άμα το σκεφτείτε καλά, τώρα σκεφτείτε το ανάποδο. Βάλτε τα σημεία και κόψτε κομμάτια από τη σφαίρα, έτσι ώστε να ανακαλύψετε ποιος είναι ο όγκος. Θα δείτε ότι αυτά τα πολύεδρα είναι κανονικά. Και είναι τα πλατωνικά κανονικά. Δεν είναι του Αρχιμίδη, είναι του Πλάτωνα, άρα είναι κυρτά. Τι θέλω να σας πω? Θέλω να σας πω ότι όλες οι μπάλες που έχετε από τον γκολφ έχουν πολύ περισσότερες τρύπες και είναι όλες μη ισορροπημένες. Και έχουμε δύο μεγάλες κατηγορίες. Αυτοί που παίζουν, οι παίχτες, ξέρουν ότι υπάρχει αυτή η διαφορά. Και για όλους τους εμάς που δεν παίζουμε, δεν πετάξει, αλλά είναι τρυπούλες. Άρα, να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι. Σας το λέω απλώς και στη μαγειρική. Δεν έχετε ποτέ, όταν τρίβετε κάτι, δεν έχετε ένα τρίπλο. Έχετε σκεφτεί, ας πούμε, τι μέγεθος πρέπει να έχουν τρίπλες. Συνήθως σας βοηθάει, σας δίνουν διάφορα. Εντάξει. Και θα δείτε ότι για μερικά πράγματα, άμα η τρύπα είναι πολύ μικρή, δεν έχει νόημα, δεν κάνει τίποτα. Άμα είναι πολύ μεγάλη, κόβει τα δάχτυλά σας. Αυτό το ενδιάμεσο πώς το βρίσκεται? Αυτό είναι μια εφαρμογή του λογισμού μεταβολών. Θέλω να πω ότι στην καθημερινότητά σας έχετε αυτά τα πράγματα που είναι επιρροές από τον τομέα που ανακάλυψε ο Καραθορής, απλώς δεν το λέμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Άρα, για μας, ο Καραθορής μέσα της θεωρίας σώμα που είναι αυτή η διαθήκη, πώς θα σας το πω πιο απλά. Μια διαθήκη είναι σημαντική υπότιτλη. Όταν την ανοίγουμε και τη μελετάμε, αλλιώς είναι ένα βιβλίο. Το περιεχόμενο. Το περιεχόμενο, άμα δεν το ανοίξουμε, και νομίζω ότι το πρόβλημα του Καραθορή στην Ελλάδα είναι ότι έχει αφήσει πολύ περιεχόμενο, αλλά δεν το έχουμε ανοίξει. Άρα γι' αυτό σας λέω καλή ανάγνωση. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Της φυσικής του κόσμου ξεκινάει από την αναφορά του Πλάτωνα στο πώς φτιάχτηκε, πώς έφτιαξε ο δημιουργός στο σύμπαν, και εκεί ερχόμαστε τώρα στο θέμα του Αϊνστάιν, του Καραθορή κτλ. Αναφέρεται στον χώρο, ο οποίος χώρος είναι ουσιαστικά ο εθέρας για τους, όχι μόνο για τους Έλληνες, για τους Αιγυπτίους ακόμη, έτσι, και για τους αρχαίους λαούς, γιατί να μην ξεχνάμε ότι ο Αριστοτέλης είπε ότι τα μαθηματικά τα πήραμε από τους Αιγυπτίους. Έτσι είχε αναφέρει ο Αριστοτέλης. Ναι, αυτό είναι δικό του πρόβλημα. Ναι. Τώρα, αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι κατά πόσο η σημερινή επιστήμη δέχεται ή έχει απορρίψει τελείως το θέμα του εθέρα. Δηλαδή, κατά πόσο είναι όντως κενό αυτό που λέμε, αυτό που υπάρχει ανάμεσα στους πλανήτες, ή αν υπάρχει ακόμη κάποια αμφιβολία για το αν τελικά είναι ήδη πιο κενό. Δηλαδή το εθέρας που πήραν οι Αιγύπτιοι και οι Έλληνες. Ναι, απλώς προς το τέλος λέξατε δύο έννοιες διαφορετικές. Καταλαβαίνω το πλαίσιο. Όταν μιλάμε για εθέρα στην φυσική, μιλάμε για σύστημα αναφοράς και είναι το περίπου πείραμα του Μικρήσιου Μορλέη. Στην πραγματικότητα αυτό το πείραμα είναι αυτό που απορρίπτει την ύπαρξη του εθέρα. Και η θεωρία της ειδικής σχετικότητας, όπως σωστά αναφέρθηκε αυτή τη φορά, είναι ότι επιτρέπει να εξηγήσουμε πώς μεταφέρεται, αν θέλετε,
το φως με τις ιδιότητες που έχει, ενώ δεν υπάρχει εθέρας. Γιατί συνήθως στην κανονική ζωή, όταν κάνουμε μία αναλογία μεταξύ φωτός και ήχου, ξεχνάμε ότι ο ήχος, άμα είναι κενό, δεν μεταφέρεται. Άρα αυτή η αναλογία είναι λανθασμένη. Επιπλέον ο ήχος είναι καθαρά και μόνο, θα έλεγα, κυματοσυνάρτηση σε σχέση με το φως που έχει μια διπλή οντότητα. Βέβαια με τον ήχο μπορούμε να κάνουμε και τα φωνόνια στο τέλος. Η ιδέα ποια είναι? Είναι ότι ο εθέρας για τον οποίο μιλάμε στην θεωρητική φυσική δεν αφορά τον εθέρα που είναι μεταξύ των πλανητών ή του ηλιακού συστήματος, που στην πραγματικότητα βλέπουμε ότι δεν είναι σχεδόν ποτέ εντελώς άρρητο. Επιπλέον, ακόμα και όταν έχουμε ένα κενό όσο αφορά την κλασική προσέγγιση του διαστήματος, του χωροχρόνου, δηλαδή ακόμα και αν είμαι σε ένα νευτόνιο πλαίσιο, το 3+1 με τον 1 που είναι ο χρόνος και είναι ανεξάρτητος, ή αν μπω σε ένα κλασικό πλαίσιο που είναι του Einstein, που το 3+1 θα γίνει 4 διαστάσεις στον χωροχρόνο, θα δείτε ότι με την προσέγγιση της κβαντικής θεωρίας, όπως έγινε την απροσδιοριστρία του Heisenberg, δεν μπορείτε να εξασφαλίσετε ότι σε έναν χώρο πολύ μικρό είναι απόλυτα κενό. Και αυτό είναι ένα από τα φαινόμενα που λέμε η πόλωση του κενού. Δηλαδή κάθε φορά όταν έχετε ένα ηλεκτρόνιο και ένα ποζιτρόνιο που μπορούν να χτυπήσουν ο ένας τον άλλο και να παράγουν ένα φωτόνιο γάμα, αυτό μπορεί να γίνει και σε όταν υπάρχει τίποτα εξ αρχής. Άρα, εκεί είναι ένα πράγμα που εξηγεί το περίφημο φαινόμενο Hawking όσο αφορά τις μαύρες ωπές, που απέδειξε το 1976 ότι οι μαύρες ωπές είναι λευκές. Λοιπόν, αυτό δεν απαντάει στο ερώτημα του εθέρα, αλλά ο εθέρας με την έννοια που το προσδιορίσαν και οι Αιγύπτιοι και οι αρχαίοι Έλληνες, αυτό όντως το έχουμε απορρίψει πριν την θεωρία της σχετικότητας. Η θεωρία της σχετικότητας έρχεται για να δώσει μία λύση στη μη ύπαρξη αυτού του εθέρα, που δεν επέτρεπε σε καμία κλασική θεωρία να έχει μια οντότητα. Όσον αφορά τον Αριστοτέλη, κάνετε μια αναφορά στο τι έχουμε πάρει από τους Αιγύπτιους ή όχι. Οι Αιγύπτιοι, όπως είναι κλασικό, λόγω του Νείλου, δημιούργησαν αυτό που ονομάζουμε τη γεωμετρία. Γιατί είχαν ένα πρόβλημα πολύ απλό. Είναι όταν είχαν χωράφια και τα μοίραζαν, αν έχει συνεχώς τον ήλιο, και τώρα βέβαια το έχουμε και στον Εύρο, φανταστείτε ότι τώρα δημιουργεί συνεχώς άλλος που είναι σχεδόν μόνο άμμος, πώς να καθορίσετε ποιος έχει τι. Στην Ελλάδα έχουμε τα όρια που είναι πολύ απλά, συνήθως είναι τα δέντρα. Δεν σας μιλάω για το κλιματολόγιο για να μην σας στεναχωρήσω. Λοιπόν, άρα στην Αίγυπτο ήταν πολύ λογικό να δημιουργήσουν αυτό που ονομάζουμε γεωμετρία, για να μετρήσουν τη γη. Αυτό όμως που έκαναν οι Αιγύπτιοι, που δεν έχει καμία σχέση με τους Έλληνες, είναι ότι παρήγαν στην καλύτερη περίπτωση αλγόριθμους, αλλά ποτέ θεωρία. Και όταν μιλάτε για το τι έχουμε πάρει από τους Αιγύπτιους, είναι αυτό που έλεγα και προηγουμένως στα αρχεία, να θυμάστε ότι στην αρχαία Αίγυπτο το π ίσον 3. Είναι τεράστιο λάθος. Δηλαδή αυτό θέλει να πει ότι ο κύκλος είναι το εξάγωνο. Δηλαδή θα πρέπει να φτάσουμε όχι μόνο στην κλασική Ελλάδα που είναι του τύπου Πλάτωνας, Αριστοτέλης με τα δικά τους, που ούτε ο ένας ούτε ο άλλος ήταν πραγματικά μαθηματικός. Θα πρέπει να περιμένουμε την Αρχιμίδη για να μιλήσουμε πραγματικά για μαθηματικά τέτοιου επίπεδου, και γι' αυτό βέβαια και οι μαθηματικοί του κόσμου ονόμασαν τον αριθμό π προς τιμή του Αρχιμίδη, επειδή ήταν Έλληνες. Δεν είναι ο Αρχιμίδης που γράφει π, το λέω και για τους φιλόλογους, γιατί μερικές φορές μας λένε διάφορα. Στα κείμενα του Αρχιμίδη δεν γράφεται ο αριθμός π. Απλώς οι μαθηματικοί θεώρησαν ότι ήταν τόσο μεγάλη η συμβολή του Αρχιμίδη, και έχει και ενδιαφέρον, έχει μια άλλη μεγάλη συμβολή του Αρχιμίδης. Ο Αρχιμίδης είναι ένας από τους σπάνιους μαθηματικούς που δεν πίστευε ότι γίνεται ο τετραγωνισμός του κύκλου. Πολλοί μαθηματικοί πίστεψαν ότι ήταν σωστό, το οποίο ήταν λανθασμένο, το ανακαλύψαμε μόνο το 19ο αιώνα. Ο Αρχιμίδης είναι ο μόνος που δεν έγραψε πορδολογίες. Ο μόνος. Είπε, τέτοια θέματα έκανε, είπε, αν ξέρω να λύσω τον τετραγωνισμό του κύκλου, τότε ξέρω να λύσω και ένα άλλο πρόβλημα. Αυτό είναι σωστά. Τώρα έχουμε αποδείξει ότι δεν ξέρω να λύσω ούτε το ένα ούτε το άλλο. Άρα είχε την, πώς να το πω, την ιδιοφυΐα να βρει ένα πράγμα που δεν είχε σκεφτεί κανένας, πόσο είναι το π,
ένα και να δώσει. Και την άλλη ιδιοφυΐα που για μένα είναι ακόμα πιο σημαντική, δεν μπερδεύτηκε σε έναν χώρο που νόμιζαν όλοι οι άλλοι ότι υπάρχει τετραγωνισμός του κύκλου. Γιατί τα τρία μεγάλα προβλήματα της ελληνικής αρχαιότητας που δεν λύσαμε δεν ήταν επιλύσιμα. Εντάξει, ο διπλασιασμός του κύβου, δηλαδή η τριχοτομία της γωνίας και ο τετραγωνισμός του κύκλου δεν είναι ότι δεν τα κατάφεραν οι Έλληνες. Τι δεν κατάφεραν? Δεν κατάφεραν να καταλάβουν ότι δεν πρόκειται να το καταφέρουν. Είναι πολύ μεγάλη αυτή η επινόηση. Και βλέπουμε ότι ο Αρχιμίδης είναι ο μόνος που δεν ασχολήθηκε με αυτό. Δεν το έγινε. Γι' αυτό είναι μια εντελώς ριζικά διαφορετική προσέγγιση των μαθηματικών. Στην Ελλάδα το πρώτο πράγμα που θα έχουμε την έννοια της απόδειξης. Εντάξει, σαν τοποεπαγωγή, όλα αυτά τα συστήματα που μετά θα διοποιηθούν και θα χρησιμοποιούμε ακόμα και τώρα, είναι ότι δεν έχουμε ανάγκη να προσεγγίσω όλα τα πράγματα, μπορώ να κάνω μια γυναική απόδειξη που μου επιτρέπει να βρίσκω ένα πράγμα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και ο Καραθεοδωρή, για να επανέλθουμε στο θέμα, είχε μια μεγάλη συμπάθεια. Το είδατε ότι αρκετά μεγάλο, δηλαδή 40 χρονών, έμαθε συστηματικά αρχαία ελληνικά για να μπορεί να τα διαβάσει όλα στο κείμενο και να μπορεί να τα μελετάει. Και να ξέρετε επιπλέον ότι και για τα λατινικά, όταν λέμε ότι ο Καραθεοδωρή έμαθε αρχαία ελληνικά και λατινικά, για να μην σας μπερδέψω με τα ελληνικά δεδομένα που όλοι μας έχουν αρχαία ελληνικά, ξέρουμε δίθεν, ο Καραθεοδωρή είναι αυτός που έκανε την έκδοση του Euler στα λατινικά. Αυτό μην νομίζετε ότι είναι του τύπου Σορμπόν 2, Delft, τα λεγόμενα TOEFL, ξέρετε αυτά που αποδεικνύουν ότι ξέρουμε μια γλώσσα και στην πραγματικότητα αποδεικνύουν ότι ξέρουμε να διαχειριστούμε ένα πρόβλημα που μας επιτρέπει να αποδείξουμε ότι ξέρουμε τη γλώσσα. Αυτό που έκανε ήταν ένα πράγμα που ήταν πραγματικά αδιανόητο και το ενδιαφέρον που έχει και τους μαθηματικούς και με τον Άουδοφ και με τον Κλάινερ και με τον Κομικόφσκι όταν έκαναν συζητήσεις, είναι ότι είχε μια πολύ μεγάλη γνώση των ελληνικών γραμμάτων. Και αυτό το βλέπουμε και με την βιβλιοθήκη του. Και μια που μιλήσαμε για την βιβλιοθήκη, θα ήθελα να πω ότι η κόρη του Καραθεοδωρή πέθανε πρόσφατα. Και αν πραγματικά το θέμα σας αγγίζει, να ξέρετε ότι τα εγγόνια είναι διατεθειμένα να πουλήσουν όλα τα βιβλία του Καραθεοδωρή, τα οποία τα έχουμε όλα μαζί. Σαν χώρο, εντάξει, είναι στο νέο ψυχικό, είναι 1135 βιβλία, που είναι όλα της εποχής, εντάξει, Αριστοτέλη, του 1495, μεγάλους Άτλαντες για τη γεωγραφία της Αιγύπτου όταν ο Ναπολέοντας πήγε με τους επιστήμονες να κάνουν καταγραφή, τα άπαντα του Βολτέρου, 80 τόμοι. Όλα αυτά τα βιβλία τώρα, εκτός σας μιλάμε και εδώ, ελπίζω να καταφέρουμε να σας πείσουμε ότι η γνώση είναι σημαντική, αλλά είναι πιο σημαντική όταν καταλαβαίνετε το πόσο εύκολα μπορούμε να τη χάσουμε. Αυτό τώρα έγινε πριν μερικές εβδομάδες ο θάνατός της. Αυτά τα βιβλία μπορεί να πουληθούν φέτος και να φύγουν εκτός Ελλάδος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Λοιπόν, ο ρόλος μας συνειδητοποίησε και γι' αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω και την Ουρανία που μας έβαλε σε αυτόν τον σκοπό εδώ στη Σύρο, γιατί το χάρηκα όταν είδα και τα αρχεία και τη δουλειά που γίνεται. Σκέφτεται και να πηγαίνετε και πιο συχνά στο ιστορικό αρχείο. Στο ιστορικό αρχείο, αλλά γιατί και αν είναι μερικοί από εσάς που έχουν και κάποια χρήματα να ξοδέψουν, θα πάνε καλό να κοιτάξουν και τα προβλήματα υγρασίας, τα προβλήματα διατήρησης των βιβλίων, γιατί δεν είναι μόνο η Αγγελική που μπορεί να κάνει όλη τη δουλειά. Αυτά τα βιβλία σιγά σιγά χάνουν. Εγώ τουλάχιστον είδα με διακόπτης Αγγελική από ψέματα, είδα ένα βιβλίο του Λαλόν του 1759 που είναι μέσα από του Βαθιά, πώς λέγεται, ναι, μπράβο, που υπάρχει μια καταγραφή, υπάρχει ένα έργο σημαντικό, ξέρουμε ποια είναι αυτά τα βιβλία, αλλά μην ξεχνιόμαστε, θα είναι καλό να πηγαίνουν και άνθρωποι να πηγαίνουν να τα διαβάσουν, να υπάρχουν ερευνητές. Δηλαδή, έχετε εδώ στην πόλη σας ένα τόσο αξιόλογο
πλαίσιο ανάγνωσης αντικειμένου, κοίταξα προσεκτικά και τα γαλλικά, δηλαδή έχετε και τον Βολτέρ, τον Ρουσό, τον Μοντεσκιό στο κείμενο της εποχής. Εντάξει, αλλά από την άλλη πλευρά είμαστε πάντοτε ότι στην Ελλάδα δεν γίνεται τίποτα, ότι είμαστε μίζεροι, ότι έχουμε κρίση, ότι έχουμε... Ναι, αλλά αυτά υπάρχουν στην Ελλάδα. Δηλαδή είναι άνθρωποι πριν από εμάς, πριν από την Αγγλική, πριν από τον Νίκο, την Ουρανία, την Ισαβέλα, που σκέφτηκαν ότι θα ήταν καλό να τα αγοράσουν, ότι να τα διατηρήσουν και να μην τα δώσουν σε όποιον άλλο, μετά να πάνε στα αρχεία του κράτους για να μπορεί μετά αυτός ο λαός να θυμάται ότι υπάρχει. Γιατί ξέρετε, άμα δεν προσέξουμε αυτά τα βιβλία, γιατί ήδη τα δικά μας δεν τα προσέχουμε όπως τα οι ειδικές αναφορές, αλλά θα καταλήξουμε, όπως το λέω και για τα θέματα στρατηγικής και ιστορίας, να διαβάζουμε τα βιβλία των ξένων για να ξέρουμε κάτι την ιστορία μας. Ενώ τα βιβλία υπάρχουν εδώ. Άρα, εγώ όταν βλέπω ότι οι Έλληνες διανοούμενοι του προηγούμενου αιώνα ή του προ-προηγούμενου σκέφτηκαν να κρατάνε τέτοια βιβλία, φανταστείτε πώς νιώθω όταν ξέρω ότι είναι ο ίδιος ο Καραθοδωρής που έχει κρατήσει 1135 βιβλία, αυτά είναι τα βιβλία τα ξένα που έχουν διασωθεί και έχουν βρεθεί τώρα στην Ελλάδα. Τώρα είμαστε στη φάση στο μουσείο, στο Ινστιτούτο, στο Σύνδεσμο, να ανησυχούμε το πώς μπορεί να φύγουν αυτά τα βιβλία, γιατί θα σας το πω πολύ απλά, είναι όπως τα αυτοκίνητα. Όταν πουλάτε το αυτοκίνητό σας σε ανταλλακτικά, κομματάκια, κερδίζετε περισσότερα, το ξέρετε. Εσείς τι νομίζετε ότι θα κάνουν αυτοί που δεν έχουν ιδέα για τη βιβλιοθήκη? Θα τα βάλουν κατευθείαν όλα σε μια γενική δημοκρασία ή θα αρχίσουν να τα σπάσουν σε διάφορες δημοκρασίες για να δουν βιβλία, όμως θα χαθούν. Και αυτά τα βιβλία τα έχει η Ελλάδα. Και όπως είναι ιδιωτικό δίκαιο, δεν μπορεί να παρέμβει τόσο εύκολα το κράτος. Άρα πρέπει να σκεφτούμε και μερικά πράγματα. Νομίζω ότι και αυτή πώς θα το πω, γενικά αυτό το πλαίσιο, σε αυτό το πάνελ, αυτή η ομιλία που κάναμε, είναι για να ειδοποιηθούμε και για προβλήματα που είναι σημαντικά, που είναι τώρα. Γιατί προσέξτε, αυτό που έλεγα με τις επιγραφές και τις επιστολές, όταν πήγαμε στη Γερμανία, στο Γκιότιγκεν, οι Γερμανοί τα είχαν διατηρήσει. Οι Γερμανοί δεν ήταν δικό τους έργο. Εγώ πήγα στο Γκιότιγκεν, παιδιά, και άμα θέλετε να συγκινηθείτε, εγώ ζητούσα αυτό το πράγμα. Και μου έβαζα το μαξιλαράκι, έτσι, ένα μαξιλαράκι εδώ και ένα μαξιλαράκι εδώ, για να μην το ανοίγω πολύ. Και όταν έμπαινα μέσα, δεν είχα δικαίωμα να έχω πολύ. Μου το έδινε ο γραμματέας, ο οποίος καθόταν πάνω κάτω εκεί που είναι τώρα ο παπάς, σε αυτή την απόσταση και κοίταζε συστηματικά εγώ τι έκανα. Όταν βλέπω ότι ο άλλος που είναι ξένος διατηρεί τα έγγραφα που είναι δικά μου έτσι, λέω ευτυχώς που ήταν εδώ αυτός. Αυτό να πω τώρα, είμαστε εμείς υπεύθυνοι αυτά που έχουμε. Γι' αυτό τώρα στο μουσείο, όταν πήραμε τις επιστολές της Γνήσιας, τώρα κοιτάζουμε τα προβλήματα υγρασίας, πού θα παραβρεθούν, σε ποιες προθήκες θα είναι. Γιατί δεν μπορείτε από τη μια μεριά να αγοράζετε μόνο κόλλες για 30.000 ευρώ και τις βάζετε σε οποιαδήποτε προθήκη. Γιατί αυτό τώρα ανήκει, είναι θησαυρός της Ελλάδος. Η οικογένεια Καραθοδωρίου, όπως σας το είπαν και οι συνάδελφοι, είναι ένας ολόκληρος θησαυρός. Το έργο που έχουν παράγει είναι τεράστιο. Ο Αλέξανδρος Καραθοδωρίου είναι 6.000 έγγραφα που δεν έχουν μελετηθεί. Λοιπόν, μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο νομίζω ότι ο καθένας έχει την ευθύνη να το διαδώσει. Γιατί πολύ συχνά εγώ βλέπω με μαθηματικούς συναδέλφους που μου λένε καλά είναι Νίκο, εγώ τέλειωσα μαθηματικό στην Ελλάδα, κανένας δεν μου μίλησε για τον Καραθοδωρή. Ποτέ. Και έρχεσαι εσύ με το μουσείο και μας εξηγείς ότι είναι πολύ σημαντικό στη Γαλλία και στη Γερμανία και στην Αμερική. Ποιος ήταν αυτός? Όπως το είπατε πολύ σωστά, ότι μπορεί πρώτη φορά να το ακούσετε σήμερα. Αυτό δεν μας πειράζει εμάς. Αυτό που με πειράζει είναι η αδιαφορία. Και δεν είναι ανάγκη όταν έχουμε ανθρώπους που είναι τέτοιο επίπεδο και τέτοια εμβέλεια να έχουμε ανάγκη να κλέψουμε λίγο από τον Άινστιν, να κλέψουμε λίγο από τον Τάδε για να πούμε ότι είμαστε άξιοι. Εμένα αυτό που με αγγίζει είναι ότι ο Άινστιν στο επίπεδο που είχε αναγκάστηκε να γράψει στον φίλο του τον Καραθοδωρή να του πει: μπορείς να μου εξηγήσεις αυτά? Εγώ δεν ξέρω. Και ο Άινστιν πήρε βραβείο Νόμπελ φυσικής.
Ο Μαξ Μπορν ζητάει στον Καραθοδωρή μπορείς να κοιτάξεις τη θερμοδυναμική και πήρε βραβείο Νόμπελ φυσικής. Ο Σόμερφελντ ήταν ένα από τις διάνοιες στη φυσική. Εντάξει, αυτό είναι άλλο τομέα. Δεν σας μιλάω καν για τους μαθηματικούς, γιατί μπορεί να μην τους ξέρετε όλους. Αλλά θέλω να πω, ήταν ήδη σύστημα αναφοράς. Αυτό το σύστημα αναφοράς τώρα είναι θησαυρός για μας. Σας είπα για τη Διαθήκη, αλλά υπάρχουν και τα βιβλία του. Τα βιβλία του, για να σκεφτείτε, για αυτούς που είναι λίγο ερευνητές και ασχολούνται με μουσιολογία και με βιβλία, για αυτούς είναι ήδη ένας άθλος όταν καταφέρνετε να βρείτε τη βιβλιοθήκη του τάδε. Εδώ τη βιβλιοθήκη του τάδε, ξέρουμε ποιος είναι ο τάδε, την έχουμε. Και το πρόβλημά μας είναι να μην φύγει. Δηλαδή είναι αδιανόητο για ένα επιστήμονα αυτό το πράγμα. Και αυτό γίνεται τώρα. Γιατί πριν δεν υπήρχε το μουσείο, άρα δεν μπορούσαμε να πούμε πού θα τα δώσουμε, τι θα γίνει. Αυτό υπάρχει. Το μουσείο δεν είναι να είναι μόνο για τη Θράκη ή σε ένα χώρο. Είναι για να είναι όλη την Ελλάδα. Η ιδέα του μουσείου είναι να βρίσκονται εκεί πέρα όλα τα στοιχεία, όλα τα συγγράμματα, όλα τα άθλα του Καραθοδωρή. Κανονικά, αν θέλετε να κάνετε αυτή τη μελέτη, πρέπει να κάνετε αυτό που κάναμε εμείς. Δηλαδή να πάτε στο Göttingen, να πάτε στο Μόναχο, να πάτε στην Πολωνία, στο Μπρεσλάου, να πάτε στο Ισραήλ, να βρείτε τα αρχεία, να πάτε στη Ουάσιγκτον, να πάτε στην Ελβετία, να πάτε στη Γαλλία. Εμείς αυτό που κάνουμε τώρα τόσα χρόνια, τα φέρνουμε όλα στην Κομωτινή. Οποιοςδήποτε θέλει να έχει πρόσβαση, αρκεί να πάει στην Κομωτινή να τα μελετήσει. Και μετά είναι αυτά που λέγαμε και προηγούμενες με την Ουρανία και την Αγγελική για την ανάπτυξη στο ίντερνετ, να είναι προσβάσιμα στο ίντερνετ. Τα αρχεία του Άινσταϊν είναι προσβάσιμα. Και το άλλο για να συνοψίσω λίγο αυτό, γιατί μετά φοβάμαι ότι σε κάποια φάση ο Ολυμπιακός θα πει κάτι εναντίον μου. Ποια είναι η ιδέα? Η ιδέα είναι ότι όταν έχουμε ένα παιδί που είναι πολύ δυνατό σε έναν τομέα, δεν λέμε αυτός είναι Άινσταϊν. Ναι, αυτό το έχετε σκεφτεί όμως ότι αν ήταν στα μαθηματικά δεν έχει νόημα, γιατί ο Άινσταϊν ήταν φυσικός. Δεν έχει περάσει στον ελληνικό λαό να πει αυτό είναι σαν τον Καραθοδωρή. Σε αυτό φταίτε κι εσείς. Εσείς ήδη, μαθηματικοί ή μην φταίτε. Μην το παίρνετε με την κακή έννοια, με την έννοια ότι εφόσον το ξέρετε ότι υπάρχει αυτό. Άρα δεν έχει νόημα να πούμε ότι υπάρχει ένα πρότυπο, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και τώρα προσπαθούμε να κάνουμε μαθηματικό διαγωνισμό Ελλάδα και Πολωνία που θα ονομάζεται διαγωνισμός Καραθοδωρή. Γιατί και οι Πολωνοί νοσεύονται. Διότι ήταν καθηγητής στην Πολωνία στην πραγματικότητα. Τότε ήταν η Γερμανία, το Μπρεσλάου, τώρα είναι η Βουκλάου. Και τώρα οι Πολωνοί θεωρούν ότι είναι οι διάδοχοι, προσέξτε τι σας λέω αυτό, οι διάδοχοι της γερμανικής σχολής. Ενώ είναι Πολωνοί και έχουν αλλάξει τα σύνορα. Και μπαίνουν τώρα σε ένα πλαίσιο με την Ελλάδα να κάνουμε έναν διαγωνισμό με τα δύο κράτη που είναι και για τα παιδιά σε διάφορα επίπεδα, ο οποίος να λέει και Καραθοδωρή. Αυτό είναι όπως έγινε με τα σχολεία, όπως έγινε με τις βιβλιοθήκες, όπως έγινε με τους διαγωνισμούς. Αλλά το σημαντικό είναι ότι εφόσον το έργο υπάρχει, πρέπει να το διασώσουμε. Αλλά αυτό γίνεται και με κινήσεις του λαού.